τις μηνωικές γραμμές. Και αυτοί ως χωρικοί της διοργάνωσης ενίσχυσαν και προσέφεραν έτσι σε αυτή την κοινή προσπάθεια. Τον κριτικό φούρνο. Αν κάποιος από τους αναφερόμενους είναι εδώ, παρακαλώ να ανέβει να παραλάβει το λόγο. Επίσης, την Ποπυρούπολη, το κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, αν βρίσκεται εδώ. Τις παιδικές κατασκηνώσεις στο Γραφάκι. Κυρία Ζωγραφάκη, τη βλέπω και είναι εδώ, μπορεί να λέει. Η Ζερβάτσης Μασέλης, βρίσκεται εδώ, κυρία Ζωγραφάκη. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τη σειρά μου για την μεταποδοτικότητα του έργου. Γιατί πραγματικά είναι παρήγορο όταν ξέρεις ότι με τις δίκες ή τις πολλές δυνάμεις που έχεις βοηθάς έναν σκοπό τον οποίο πιστεύεις και στην προκειμένη περίπτωση είναι η θεατρική αγωγή των παιδιών μας που μέσα από το θέατρο διδάσκουν και διδάσκονται εκφράζουν τα συναισθήματά τους και πραγματικά είναι το μέλλον για τις επόμενες γενναίες, αυτό που αφήνουν πίσω τους. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε καταρχήν τους δασκάλους, τους διδάσκοντες, τους αξιωματές που μπορούν και βοηθούν τα παιδιά μας να εκφράσουν αυτό που πραγματικά έχουν μέσα τους. Και επίσης να ευχαριστήσουμε τους δημιουργούς και τους αναγνωστές αυτού του διαγωνισμού, αυτού του θεσμού να τους δοθούν καλή δύναμη για τα επόμενα χρόνια. Εμείς θα είμαστε αρρωγοί τους, γιατί πραγματικά πιστεύουμε σε αυτό το θεσμό. Σε όλους τους φορείς καθόμαστε με υγεία, με χέρι στην καρδιά σας, με τα βλέπουμε να φτάνουμε στα όνειρά τους. Από το τελευταίο έργο να κρατήσουμε το να βοηθάει ο έργος των άλλων όσο μπορεί, στις δύσκολες στιγμές που καλούμε, και να ευχηθούμε σε όλους καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε πολύ. Να παρακαλέσω από την Ποπυρούπολη να παραλάβει τον έπαινο. Από το Μουσείο Αγροτικής Λαϊκής Τέχνης Αρόλιθος είναι κάποιος εδώ. Το Βιβλιοπωλείο Γεροκαντονάκη. Το Central Park. Το